Εγώ πετάω και ψάχνω. Δεν ξέρω ακριβώς τι ψάχνω, αλλά θα πετάω μέχρι να το βρω. Και όταν το βρω, θα ξέρω ότι αυτό ήταν που έψαχνα. Θα με βοηθήσει στο ψάξιμο? Μα όλα τα πτηνά πετούν. Και ο νέος μου φίλος, ο Ντρόν, πετά. Άρα το Ντρόν είναι πτηνό. Όπως κι εγώ. Κάνω λάθος? Γιατί λιώνει το παγωτό όταν κάνει ζέστη? Γιατί το ανθρακικό στη λεμονάδα ανεβαίνει πάντα προς τα πάνω? Γιατί βρέχει όταν μαζεύονται τα σύννεφα? Είναι στη φύση μας να ψάχνουμε τις αιτίες που προκαλούν τα γεγονότα. Και υπολογίζω την αλυσίδα των γεγονότων για να διαπιστώσω γιατί έσπασε το βάζο. Πόσο σίγουρος είσαι, Ηρακλή, ότι ο αέρας έριξε το βάζο? Ηρακλή, έχω την υποψία ότι η αιτία του σπασμένου βάζου δεν είναι αυτή που περιγράφεις. Τι εννοείς, Σοφία? Ο ουρανός και η σκέψη δεν έχουν όρια. Όταν όμως πετάμε όλοι μαζί, καλό θα είναι να προσέχουμε ένας τον άλλο. Για να είμαστε ελεύθεροι, πρέπει να έχουμε κανόνες. Χωρίς κανόνες και χωρίς σεβασμό, δεν μπορούμε να περάσουμε καλά. Αλλιώς, να τι μπορεί να συμβεί. Πες μου 2 πράγματα που ξέρεις εσύ και ξέρει κι όλος ο κόσμος για την Ιταλία. Η πίτσα και η Φεράρι. Μπραβίσιμο, Σοφία! Και τώρα δώσε μου λίγη προσοχή να σου εξηγήσω πώς δουλεύει ο πίνακας αλήθειας. Σβέλτα, γιατί έχω αρχίσει να πεινάω. Όλες οι πίτσες έχουν ντομάτες και πιπεριές. Τα γεμιστά έχουν ντομάτες και πιπεριές. Επομένως, οι πίτσες είναι ίδιες με τα γεμιστά. Μη ορθός συλλογισμός. Κάρλος, σε ευχαριστώ. Τα κατάλαβα όλα. Ότι ο μπαμπάς μου έχει Φεράρι και τα γεμιστά είναι ιταλικό φαγητό. Σοφία, μάμα μία, τίποτα δεν κατάλαβες. Φίλε μου Hans Christian, εσύ που σκαρώνεις τόσο ωραία παραμύθια, μπορείς να μου πεις αν είναι σωστό να λέμε ψέματα? Όχι, δεν είναι σωστό. Πρέπει πάντα να λέμε την αλήθεια. Δεν μπορώ να έρθω στη θέση σου, γιατί εγώ είμαι παραμυθάς και εσύ είσαι πουλί και πετάς. Καλό, αλλά μην πας να ξεφύγεις. Δεν με βοηθάς. Ένας κανόνας λέει ότι τα ψέματα είναι λάθος. Και ένας άλλος λέει ότι πριν κάνουμε κάτι, πρώτα πρέπει να σκεφτόμαστε αν αυτό που θα κάνουμε προκαλεί καλό ή κακό. Αυτό που κατάλαβα σίγουρα είναι ότι το να κάνεις πάντα το καλό και το σωστό θέλει μυαλό και σκέψη. Γιατί η ομάδα σας είναι η καλύτερη ομάδα στον κόσμο? Το ότι δικαιολογούμε με κάποιο τρόπο την πεποίθησή μας δεν συνεπάγεται ότι αυτή είναι και ορθή. Χρειαζόμαστε ένα αντικειμενικό κριτήριο που... μισό λεπτό. Γκολ! Μην ξεχνάς να προσέχεις κάθε λέξη μιας πρότασης. Υπάρχουν λέξεις που από μόνες τους μπορούν να αποκαλύψουν αν μια πρόταση είναι αληθής ή ψευδής. Εγώ θα είμαι εδώ τριγύρω και θα σας δω και στο επόμενο μάθημα. Μην χαθούμε!